Yes, παιδιά, είμαι ο Άγγελος 67 και σήμερα θα παίξουμε Football 26. Στόχος μας είναι να κάνουμε 5 challenge μέσα σε 3 μάτς. Το challenge είναι να κάνω ένα τετατέτ, ένα rainbow flip, να βάλω ένα goal, όχι να κάνω rainbow flip, να βάλω ένα goal με rainbow flip, να βάλω ένα goal εκτός περιοχής, να βάλω ένα goal με το τέρμα και να περάσω τον τερματοφύλακα. Το πιο δύσκολο είναι να περάσω τον τερματοφύλακα. Άρα, εάν κάνουν τα 3 πρώτα στο πρώτο ημίχρονο, νομίζω θα είμαστε μια χαρά. Πάμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε μια εγγραφή και ένα like, επειδή ο ξάδελφός μου έγραψε τις λίστες, αλλά δεν θέλω να πούμε το όνομά του γιατί είναι ντροπαλός. Αν κάνετε like και εγγραφή, θα πούμε το όνομά του. Ό,τι θέλει. Αυτή η εφαρμογή είναι δωρεάν. Κατέβασέ την, δοκίμασέ την και δώσε μας τα... Welcome to the match. Fans seem like they are really looking forward to the game. The match is underway. Πάμε λοιπόν, ξεκινάμε με το τέτα-τέτ. A through ball attempt. Μου έχει πει ο ξαδερφός μου ένα κόλπο. Μόλις μαζευτούν όλοι, πετάμε σουτ με τον τερματοφύλακα και δεν πήγε καθόλου καλά. Losing possession. Όχι, μπερδεύτηκα, δεν μπερδεύτηκα. Fails to keep the ball. Good defense. Nice through ball. Λοιπόν, ναι, μπορούμε να το ρίξουμε τώρα. Away from immediate danger. Breaking free. Τι έγινε? Καταρχήν έκανε rainbow flip. Πάμε να δούμε αν ήταν τέτα-τέτ. Complete. Promising signs. Τέτα-τέτ δεν ήταν, αλλά έκανα rainbow flip και κεφαλιά. Και το έβαλα που σημαίνει ένα, ότι κάναμε το rainbow flip και goal. Πάμε να κάνουμε το τέτα-τέτ. Κατά λάθος το έκανα, εγώ ήθελα να κάνω το τέτα-τέτ, αλλά μπήκε rainbow flip και... Δεν πειράζει. Keep the ball. Αυτό είναι καλό. Through ball. Τρέξε με το σκυλί και σούταρε. Half-fake clearance. Όχι! Δεν πρέπει να μου πάρει άλλο χρόνο. Golden opportunity. Nice. Ναι, τώρα! Έλα ρε Βινίσιους. Τι να πω. Τρέξε λίγο. Losing possession. Nice block. Threaded through. Losing possession. Losing possession. Και τώρα μπορούμε να κάνουμε τέτα-τέτ. Γιατί? Γιατί δεν βάζουν ελέγχο τον Πελιχάνο να πάει στο Βινίσιους. Θέλω να το βάλω στο Βινίσιους. Τέλος πάντων το ξανασουτάρουμε. Quite clear what they're doing. Trying to get Πω, right on top of their opponent. παιδιά δεν το έχω. Δεν ξέρω, δεν θα το καταφέρω. Nice clean through. Ω, πάρα πολύ κοντά. Δεν έβγαλα εγώ όμως. Restart from the goalkeeper. Beautiful through ball. Τι κάνει? What a good pass that is. Έδωσε πάσα χωρίς να το πατήσω εγώ. Clears it out of harm's way. Ρε παιδιά. Οπότε ξέρουμε. Can they keep up the effort? Ξέρουμε τι θα κάνουμε. Turn this around. Ξέρεις τι θα κάνουμε. Χάσαμε το πρώτο μήχρονο. Όχι, θα κάνουμε κάτι πιο εύκολο. Θα κάνουμε γκολ The two teams have εκτός swapped περιοχής. and we are now ready for the second half. Losing possession.
Παιδιά, ούτε τέρμα να ήτανε. Fails to keep the ball. Heavy shot. Κόρνερ, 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 κόρνερ. Cross. Nice Ναι, ball. καλό αυτό. Καλό αυτό. Σουτ. Struggling to get the Γκολ. Ήταν έξω περιοχής, νομίζω. Πάμε. What a chance. Just Δεύτερο challenge complete. Ναι, δεύτερο challenge complete. Δείτε από το shooter. Ναι, δεύτερο challenge completed. Complete. despite that setback. Πάμε, παιδιά. Still in the driving seat. Πάμε Tried το a through κατέ. ball. Thunder's clear. Ναι, αυτό θέλουμε, αυτό θέλουμε, αυτό θέλαμε, αυτό θέλαμε, αυτό θέλαμε. Τα ήταν έτσι νομίζω. Για να το ξαναδώ ήταν έτσι. Ήτανε! Πάμε λίγο. Τρίτο challenge complete μετά το ημίχρονο δυστυχώς. Τώρα πάμε γκολ με το τερματοφύλακα. Πάμε να περάσουμε, να βάλουμε γκολ με τον τέρμα. Πάμε παιδιά, πάμε. Πάμε. Δεν φαντάζεστε One-on-one. τι έχω περάσει με αυτό το πράγμα. Fails to keep the Πόσα πράγματα έχω σπάσει. Ναι, εντάξει, είχα σπάσει λίγο κάτι. might be able to get him behind the defence. Good play, one on Όχι. Το είδατε πως πήγε, το είδατε. trying to find the target man. Losing possession. Tried a through ball. Πάμε, τρέχα. Δεν το έχεις. Πάμε, δεν το έχεις. Πάμε, φύγε. Πούλες. Τέρμα. Fails to Όχι. keep the ball. Δεν έκλειψε μπάλο τέρμα. Όχι, έλειξε το μάτς, έλειξε. Έχω άλλα 2 μάτς για 4. Γιατί έχουμε και τα 2, ναι, τα μυστικά τα 2. Αυτό είναι κακό, πιστεύω. Ναι, λίγο κακό. Άγγελε, ξεκόλα. Ξεκόλλησα. And that will do. Πάμε. Έχουμε άλλα 2 μάτς και έχουμε και άλλα 2 challenge. It's on. The game will be quite fierce. Άχι! You never know what Άχι! will happen today. There's the win. Πάμε, παιδιά. Carrying the ball forward. Through ball. Keeping possession nicely. Όχι. Ναι. Beautiful through ball. Losing possession. Όχι ο Ράντον. Good ball movement and a
decent position. Είχα ξαναπαίξει με αυτόν, είναι full καλός. Στην άμυνα ειδικά είναι full καλός, να δείτε. Losing possession. Long pass. Oh, great vision. Losing possession. Beautiful through ball. Τι είναι? Συγγνώμη παιδιά. Αχ. Συγγνώμη λίγο. Μισό λεπτό. Opening quarter of an hour complete. Teams looking Οπότε to πρέπει να τρέξουμε όλο πάνω, λίγο διαγώνια, για να φύγουμε κατευθείαν κάτω μετά. Κατευθείαν κάτω θα δουλέψει. Το έχουμε. Το έχεις τέρμα, το έχεις. Δεν το έχεις. Το έχεις. might be able to get in behind the defence. Heavy shot. Όχι! The goalkeeper has Όχι, παιδιά! Πάει κι αυτή η μπλούζα του Ρονάλντο! Πάει! Σκατά την έκανα! firing from the corner. A through ball attempt. Πάμε έτσι! Άρε, No one has πάμε! got the ball in the net yet. Κάνε τον. Έλα, το έχεις. Losing possession. Έλα, δώσε στον τέρμα, μπράβο. Fails to keep the ball. Good play, one-on-one. Έλατε, έλα. Μέσα είναι αυτό. Taking a chance there. Crashes Γεια- against Όχι, the post. όχι δοκάρι. Losing possession. Losing possession. Through ball. The first Όχι, Μύχρονο, όχι. Παιδιά, κάτι πρέπει να κάνω γρήγορα. Τώρα πρέπει να το καταφέρω. Ένα παιχνίδι manager ποδοσφαίρου όπου δεν παίζεται ενάντια στον υπολογιστή. Αντιμετωπίζετε πραγματικούς ανθρώπους από περισσότερες. Ναι, plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins. πάμε. Έλα. To keep the ball. Pass back. Αλάτε. Ball went in. So we'll restart with that throw in. Συγγνώμη παιδιά, θυμάμαι λίγο τόσο πολύ. What a good pass that is. Couldn't quite get them. Τρέχουμε έτσι, πάμε, λίγο έτσι, Fascinating tactical battle. Δυνατόν να το περάσουμε. Αυτή να το περάσει ποδίτσα. Είναι εύκολο αυτό που συζητάμε. Και τα παιδιά στο ζητάνε. Σου λένε πέρασε τον, τέρμα, στο φύλακα. It's in. Γκολ! Ο τέρμα δεν το έβαλε, ο τερματοφύλακας δεν το έβαλε. Home goal. Ναι. Γκολ! Μπήκε! Ναι, πάμε! Challenge complete. Μένει μόνο να περάσει τον τέρμα. Ναι. The edge of our seats until the
να περάσω το τέρμα όμως είναι full δύσκολο. Reads the play beautifully. Γι' αυτό το έβαλα τελευταίο, παιδιά. Good Και play, επίσης, one-on-one. μετά από αυτό το τελευταίο μάτς, έχω άλλο ένα για να κάνω και τα άλλα δύο των σχετικά. Knocks it towards to the front. Carrying the ball forward. Might be able to get in behind the defense. Might really be able Πάμε! Challenge complete! Challenge complete! Λοιπόν, θα σας αποκαλύψουμε και τα άλλα challenge, τα άλλα δύο μαγικά, που είναι να φάω μια κόκκινη και να κερδίσω 6-0. Πάμε! scoreline, and that's a wake-up call. Αλλά ακριβώς, Keeping possession. Losing possession. Πάμε την παιδιά, τον περάσαμε. Right through. Good play, one-on-one. Βγάζουμε μέσα. Βγάζουμε μέσα. Έτσι, όχι, όχι. Beautifully. Ναι, πάσα, σουτ, Heavy shot. ρε. No more time the rest. Έλα, έχουμε άλλο ένα μάτς. Έχουμε άλλο ένα μάτς. Έχουμε άλλο ένα μάτς, παιδιά. Πάμε. Για να νικήσουμε 6-0 και να πάμε και μια κόφη κάτω. Παιδιά, ελπίζω να τα καταφέρουμε. This is a crucial win game for both teams. The match has begun. Fails to keep the ball. Losing possession. Losing Κάντε possession. φάουλ. Forward long pass. Good play, one-on-one. It's in! Plenty of power on that. It's a real challenge for the keeper. Cross into the middle. Τρέχει να του βάζει τρέχει. Decision making. Βράζει, το έχουμε, το έχουμε. Restart with that throw in. Heavy shot. That's Το ότι έπαιξε ρε. quarter of the half gone. Απέκουσε σουτάρα. Positive intent. Πάμε. Παιδιά! Όχι! Συγγνώμη που κάνω λίγο σαν χαζό, σαν τρελό. Pushing it forward. Έτσι. Πάμε. 1-0 ο Βινίσιος. Slight wobble, but still commanding the scoreline. A very timely interception. Fails to keep the ball. Face to face with the Όχι, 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 μην εντάξει. from the goalkeeper. Γκολ! Ο Βινίσιος. Brilliant brace, lifting the whole team spirit. Πάμε, παιδιά. The score is now 2-0. Nice block. Knocked it towards to the front. Through ball. Επίσης δεν είναι απαραίτητο να φάω απλά κόκκινη. Μπορώ απλά να φάω δύο κίτρινες και με διαφορετικούς παίκτες. Κάνει σαν μια κόκκινη. Might be able to get in behind the defense. And the ball
Πάμε, Βαλβέρντε. Ο αρχηγός της ομάδας. Πάμε. Καλό αυτό. 3-0 στο 40. Έχουμε και ένα ημίχρονο μπροστά μας. Οπότε πρέπει να βιαστούμε. Ναι, κίτρινη κάρτα. Κίτρινη κάρτα έκανε. Κίτρινη κάρτα. Όχι. Τι κάνω κι εγώ όμως. Όχι, φάγαμε γκολ. Παιδιά, ξέχασα να σας πω ότι αν φάμε 3 γκολ, χάνουμε αυτομάτως. Είμαστε στο 46 συν 7. Πάμε. Όχι. Πάμε. Ελάτε. Έλα. Εσύ. Έλα, πάρ' την μπάλα. Κάνε τάκλιν. Δεν βγήκε. Ημίχρονο. Ναι, ημίχρονο. Ελάτε, πάμε, παιδιά. Παρεβίνει. Πρέπει να κάνουμε πολλές πάσες. Πάμε, Μπέλι. Πάμε. 4-1, πρέπει να βάλουμε 2. Πάμε 3, 2, 1 σουτ. Γκολ. 5-1. Ωραία. Πάμε. Πάμε, παιδιά, το τελευταίο γκολ και πάμε να φάμε κόκκινο. Πάμε, παιδιά. Πάμε, όχι. Ναι, πάμε εκεί. Γυρνάμε λίγο πίσω. Σουτ. Γκολ. 6-1. Τώρα δεν πρέπει να βάλουμε γκολ. Λοιπόν, θα τρέξουμε λίγο προς τα πάνω. Θέλουμε να μας πάρει την μπάλα. Να του κάνουμε τάκλιν. Έλα μωρέ, πάρ' την μπάλα μου. Κοίτα ρε, πως την έπαιρνε. Πάμε, παιδιά, πάμε. Κίτρινη κάρτα. Κόκκινη. Πάμε, παιδιά. Έκανε όλα τα challenge. Παιδιά, μένει λίγο να τελειώσει το μάτς. Πάμε. Πάμε λίγο, πάμε. Λοιπόν, τι θα κάνω. Θα κάνω μια αυτή. Θα δώσουμε εκεί. Ρούντι. Σουτ. Τελειώνει το μάτς. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Πάμε, παιδιά. Μην ξεχάσετε εγγραφή και like. Ναι, ξέχασα. Πάμε, παιδιά, πάμε. Το έχουμε. Ναι. Μπορώ να το κλείσω και από τώρα το βίντεο. Να δείτε, απλά θα κρατήσω την μπάλα στο κέντρο. Έχω φάει μια κόκκινη. Έχω βάλει 6 γκολ. Έχω βάλει μόνο ένα γκολ. Που σημαίνει... Όχι. Πάμε.
Σε τσεκάρτι. A through ball attempt. Μπαίνω μέσα στην περιοχή τους για να μου την πάρουν. Carrying the ball forward. Tried a through ball. Στο 93-5 είμαστε. Threaded through. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Λίγο. Referee says Έληξε! Πάμε! Πάμε παιδιά! Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε,